Κλείσε τα μάτια σου για μια στιγμή και φαντάσου τον εαυτό σου να κρατάς στα χέρια του το μέλλον σου. Τι θα γινόταν αν κάθε σκέψη σου, κάθε εικόνα που γεννά ο νους σου μπορούσε να σχηματίσει την πραγματικότητά σου? Τι θα άλλαζε αν μπορούσες να χρησιμοποιήσεις τη δύναμη της οραματικής διαδικασίας για να δημιουργήσεις τη ζωή που πραγματικά επιθυμείς? Σε αυτό το βίντεο θα εξερευνήσουμε την αρχή του καθρέφτη, την αρχή που μας δείχνει πώς οι εσωτερικές μας εικόνες και τα συναισθήματά μας αντανακλώνται στον έξω κόσμο. Θα μάθεις πώς να ξεμπλοκάρεις τις βαθιά ριζωμένες πεποιθήσεις που περιορίζουν την πραγματοποίησή σου, πώς να δώσεις ζωή στα όνειρά σου μέσω συναισθημάτων και οραματισμού και πώς να μετατραπείς από παθητικός παρατηρητής σε ενεργός δημιουργός της πραγματικότητάς σου. Αν παρακολουθήσεις μέχρι το τέλος, θα έχεις στην κατοχή σου πρακτικά εργαλεία και μία νέα φιλοσοφία για να ξεκινήσεις να βλέπεις τις σκέψεις σου να γίνονται πράξεις, να συντονιστείς με την προσωπική σου δύναμη και να δεις τον κόσμο να αντανακλά αυτό που πραγματικά είσαι. Φαντάσου το νου σου σαν έναν αχανή λαβύρινθο γεμάτο από ανεξερεύνητες σύραγγες και φωτεινά δωμάτια. Κάθε σκέψη, κάθε εικόνα που γεννάς είναι σαν ένας σπόρος που περιμένει να φυτρώσει. Η αρχή του καθρέφτη μας δείχνει ότι αυτοί οι σπόροι δεν παραμένουν αδρανείς, αντικατοπτρίζονται στον κόσμο γύρω μας, διαμορφώνοντας σιγά σιγά την πραγματικότητά μας. Δεν πρόκειται για απλή φιλοσοφική σκέψη. Νευροεπιστημονικές μελέτες δείχνουν ότι ο εγκέφαλός μας επεξεργάζεται τις λεπτομερείς εικόνες σαν να ζούσαν ήδη στον πραγματικό χρόνο. Όταν τις βλέπουμε ξανά και ξανά, οι πεποιθήσεις μας αρχίζουν να προσαρμόζονται, οι επιλογές μας να αλλάζουν και οι εμπειρίες που προσελκύουμε να αποκτούν νόημα. Αλλά η δύναμη αυτή δεν ενεργοποιείται από μόνη της. Οραματίζεσαι έναν στόχο, αλλά η συναισθηματική σου κατάσταση δίνει ή αφαιρεί δύναμη από την εικόνα. Η χαρά, η ευγνωμοσύνη, η ζωντάνια των συναισθημάτων δημιουργούν μια δόνηση που εκπέμπεται στον κόσμο, προσελκύοντας ευκαιρίες που συντονίζονται με αυτήν. Το ίδιο ισχύει και αντίστροφα. Οι φόβοι και οι περιοριστικές πεποιθήσεις που κρύβουμε βαθιά μέσα μας θολώνουν τον καθρέφτη και εμποδίζουν την αντανάκλαση των οραμάτων μας. Κατανοώντας τη λειτουργία αυτής της αρχής, συνειδητοποιούμε ότι η πραγματικότητα που βιώνουμε δεν είναι τυχαία. Είναι ένας καθρέφτης που αντανακλά με ακρίβεια τις εικόνες που θρέφουμε μέσα μας, τα συναισθήματα που επισυνάπτουμε και τις πεποιθήσεις που έχουμε αποδεχτεί ως αληθινές. Κάθε στιγμή που επενδύουμε σε έναν ζωντανό οραματισμό με συναίσθημα, καθαρίζουμε τον καθρέφτη και δημιουργούμε τις προϋποθέσεις για να δούμε τα όνειρά μας να παίρνουν μορφή στον έξω κόσμο. Η δύναμη της αρχής του καθρέφτη είναι ακριβώς αυτή. Δεν περιμένεις την αλλαγή, είσαι εσύ που την αντικατοπτρίζεις. Και το ταξίδι ξεκινά από μέσα σου, από τη στιγμή που αποφασίζεις να δεις καθαρά, να νιώσεις βαθιά και να πιστέψεις ότι η εικόνα που δημιουργείς μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Ο καθρέφτης δεν είναι ποτέ καθαρός από μόνος του. Κάθε εικόνα που δημιουργούμε στο μυαλό μας αντανακλάται στον κόσμο γύρω μας, αλλά η αντανάκλαση συχνά θολώνει. Οι βαθιά ριζωμένες πεποιθήσεις, οι φόβοι και οι κοινωνικές προδιαθέσεις λειτουργούν σαν λερωμένη επιφάνεια που εμποδίζει τον καθαρό καθρέφτη να δείξει το πραγματικό πρόσωπο των οραμάτων μας. Κάθε παιδική εμπειρία, κάθε κοινωνικός κανόνας, κάθε σχόλιο που δεχτήκαμε μεγαλώνοντας χαράζει ανεξίτηλα τη συνείδησή μας, διαμορφώνοντας τον τρόπο που βλέπουμε τον εαυτό μας και τις δυνατότητές μας. Οι περιορισμοί αυτοί συχνά περνούν απαρατήρητοι, κρυμμένοι πίσω από συνήθειες και αυτόματες αντιδράσεις. Μας κάνουνε να αμφιβάλλουμε, να αναβάλουμε ή να αμφισβητούμε ακόμα και τις πιο έντονες επιθυμίες μας. Είναι σαν ο καθρέφτης να έχει στρεβλώσεις που κάνουν το φως να διασκορπίζεται και οι εικόνες που προσπαθούμε να αντικατοπτρίσουμε φτάνουν θολές ή αλλοιωμένες στον έξω κόσμο.
Η αρχή του καθρέφτη μας διδάσκει ότι για να δούμε τα όνειρά μας να ζωντανεύουν, πρέπει πρώτα να εντοπίσουμε αυτά τα υποσυνείδητα εμπόδια. Πρέπει να αμφισβητήσουμε τις πεποιθήσεις που μας περιορίζουν, να κοιτάξουμε με θάρρος τις σκέψεις που κληρονομήσαμε από το παρελθόν και να απελευθερωθούμε από τους φόβους που δεν μας ανήκουν πια. Μόνο όταν ο καθρέφτης καθαρίσει από τη σκόνη των παιδικών τραυμάτων, των κοινωνικών περιορισμών και των αυτοπεριοριστικών πεποιθήσεων, μπορούμε να δούμε την εικόνα των οραμάτων μας με καθαρότητα. Και όσο πιο καθαρή γίνεται η επιφάνεια, τόσο πιο δυνατά αντανακλώνται οι προθέσεις, οι στόχοι και τα όνειρά μας στην πραγματικότητα. Ο δρόμος για την εσωτερική καθαρότητα είναι η πρώτη προϋπόθεση για να αρχίσουμε να ζούμε όσα οραματιζόμαστε. Δεν αρκεί να δεις έναν στόχο με το μυαλό σου, πρέπει να το νιώσεις με όλη την ψυχή σου. Ο οραματισμός χωρίς συναίσθημα είναι σαν μία εικόνα χωρίς φως, όμορφη αλλά αδύναμη να μεταμορφώσει την πραγματικότητα. Η αρχή του καθρέφτη μας διδάσκει ότι η δύναμη του νου ενισχύεται όταν συνδέεται με το συναίσθημα. Η χαρά, η ευγνωμοσύνη, ο ενθουσιασμός, το πάθος και η αγάπη δημιουργούν δονήσεις που εκπέμπονται στον κόσμο και προσελκύουν ευκαιρίες, καταστάσεις και ανθρώπους που συντονίζονται με αυτές. Σκέψου μια νεαρή μουσικό που ονειρεύεται να παίζει σε μεγάλες σκηνές. Κάθε βράδυ οραματίζεται τον εαυτό της κάτω από τα φώτα, να παίζει με αφοσίωση και να συγκινεί το κοινό. Όμως μια βαθιά ριζωμένη ανασφάλεια από ένα παιδικό τραύμα παραμένει ανεπίλητη. Το συναίσθημά της κρατά τον καθρέφτη θολό και η εικόνα παραμένει απλώς μια φαντασίωση. Μόνο όταν αναγνωρίσει, αντιμετωπίσει και μεταμορφώσει τον φόβο σε ενέργεια δημιουργίας, η εικόνα αρχίζει να ζωντανεύει στον έξω κόσμο. Τα συναισθήματα δεν είναι απλά συνοδευτικά. Είναι οι καταλύτες της εκδήλωσης. Ένα όραμα γεμάτο πάθος και ήσαν φλόγα, φωτίζοντας τον δρόμο προς την πραγματοποίησή του. Αντίθετα, ένας οραματισμός με αμφιβολία ή αδυναμία είναι σαν μια σβηστή φλόγα που δεν μπορεί να φωτίσει τίποτα. Κάθε συναίσθημα που προσθέτεις στην εικόνα σου, κάθε ένταση που νιώθεις για το όνειρό σου, καθιστά την αντανάκλαση πιο δυνατή, πιο ξεκάθαρη, πιο πραγματική. Κατανοώντας αυτή τη σύνδεση, συνειδητοποιούμε ότι το μυστικό δεν είναι μόνο να βλέπουμε, αλλά να νιώθουμε. Όταν το συναίσθημα και η εικόνα γίνουν ένα, ο καθρέφτης αρχίζει να αντανακλά τη ζωή που επιθυμούμε με ακρίβεια. Και εκεί, στο σημείο όπου η καρδιά και ο νους συντονίζονται, γεννιέται η πραγματική δύναμη να δημιουργούμε όχι μόνο όνειρα, αλλά πραγματικότητα. Οραματίζεσαι μια ζωή που επιθυμείς, αλλά η πραγματική δύναμη δεν κρύβεται μόνο στη στιγμή της φαντασίας. Κρύβεται στην συνέπεια, στην καθημερινή δέσμευση να κρατάς ζωντανή την εικόνα στα μάτια του νου σου και στην καρδιά σου. Κάθε σκέψη που επανέρχεται, κάθε λεπτομέρεια που προσθέτεις, κάθε συναίσθημα που ζωντανεύει τον στόχο σου, είναι σαν να αρμέγεις ενέργεια από τον ίδιο τον καθρέφτη, κάνοντάς τον πιο καθαρό και πιο δυνατό. Η αρχή του καθρέφτη δεν λειτουργεί με παροδικές προσπάθειες ή περιστασιακά όνειρα. Όταν επαναλαμβάνουμε τον οραματισμό με συναίσθημα, ο εγκέφαλος αρχίζει να διαβάζει αυτές τις εικόνες σαν να είναι πραγματικές εμπειρίες. Οι πεποιθήσεις μας προσαρμόζονται, οι επιλογές μας αλλάζουν και η πραγματικότητα αρχίζει να αντανακλά τις προθέσεις μας. Κάθε στιγμή που αφιερώνουμε σε έναν ζωντανό οραματισμό είναι σαν να σπέρνουμε σπόρους σε γόνιμο έδαφος. Οι ιδέες, οι ευκαιρίες και οι συνθήκες αρχίζουν να φυτρώνουν γύρω μας, ακόμα και με τρόπους που δεν περιμέναμε. Αυτό που διαχωρίζει τον οραματισμό από την πραγματοποίηση είναι η συστηματική εξάσκηση. Ακόμα και λίγα λεπτά την ημέρα, αν είναι συνειδητά και με έντονο συναίσθημα, δημιουργούν κύματα δόνησης που ευθυγραμμίζουν το νου και την καρδιά. Είναι το Emotion Intensified Visualization, η σύνθεση της εικόνας με την ένταση του συναισθήματος που ενεργοποιεί τον καθρέφτη και προσελκύει την επιθυμητή πραγματικότητα.
Όσο περισσότερο αφιερώνεις χρόνο στο να δεις, να νιώσεις και να ζήσεις το όραμά σου μέσα σου, τόσο πιο φυσικό γίνεται να αναγνωρίζεις τις ευκαιρίες που φτάνουν στη ζωή σου. Οι συγχρονικότητες, οι απρόσμενες συναντήσεις, οι ιδέες που εμφανίζονται ξαφνικά δεν είναι τυχαίες. Είναι σημάδια ότι η πραγματικότητα αρχίζει να αντανακλά τη δουλειά που κάνεις στον εσωτερικό σου καθρέφτη. Η συνεπής πρακτική δεν είναι απλώς μέθοδος. Είναι η γέφυρα ανάμεσα σε όνειρο και πραγματικότητα. Κάθε ημέρα που επενδύεις στον οραματισμό, καθαρίζεις τον καθρέφτη, ενισχύεις τη σύνδεση νου, καρδιάς και προσελκύεις το μέλλον που ήδη ανήκει σε σένα. Κάθε καθρέφτης φέρει τα ίχνη των χρόνων που πέρασαν. Οι συνήθειες, οι αυτοπεριοριστικές σκέψεις και οι επαναλαμβανόμενες αντιδράσεις είναι οι αόρατες γραμμές και γρατζουνιές που θολώνουν την επιφάνειά του. Ό,τι έχουμε βιώσει στο παρελθόν, παιδικά τραύματα, κοινωνικές προσδοκίες, απορρίψεις και απογοητεύσεις, χαράζουν τα μονοπάτια του νου μας, δημιουργώντας επαναλαμβανόμενα μοτίβα σκέψης που εμποδίζουν την ελεύθερη ροή της δημιουργικής ενέργειας. Η αρχή του καθρέφτη μας διδάσκει ότι για να εκδηλωθούν τα οράματά μας πρέπει να ξεμπλοκάρουμε αυτές τις παλιές συνήθειες. Δεν πρόκειται απλώς για θέληση ή πνευματική προσπάθεια, πρόκειται για ενεργητική αναδιάταξη του νου και των συναισθημάτων. Όταν αναγνωρίζουμε τις αυτόματες αντιδράσεις, τις αμφιβολίες και τους φόβους που κρατούν ζωντανά τα παλιά μοτίβα, δημιουργούμε χώρο για νέες εικόνες και νέες εμπειρίες. Η διαδικασία απαιτεί συνειδητή παρατήρηση και ειλικρινή διάλογο με τον εαυτό μας. Πρέπει να αμφισβητήσουμε τις πεποιθήσεις που μας περιορίζουν, να αντιμετωπίσουμε τα συναισθήματα που κρύβονται πίσω από κάθε φόβο και να απελευθερωθούμε από τις εσωτερικές φωνές που επαναλαμβάνουν το παρελθόν. Κάθε φορά που τολμούμε να ξεκολλήσουμε από μια συνήθεια που μας κρατά πίσω, ο καθρέφτης καθαρίζει λίγο περισσότερο και η εικόνα των οραμάτων μας αρχίζει να φαίνεται καθαρά. Ταυτόχρονα, το σώμα μας και οι ορμονικές αντιδράσεις του παίζουν κρίσιμο ρόλο. Το άγχος και η ένταση ενισχύουν την επαναλαμβανόμενη σκέψη, κρατώντας μας δεμένους με τις παλιές συνήθειες. Η συνειδητή απελευθέρωση από αυτές τις αντιδράσεις είναι η γέφυρα που συνδέει τον οραματισμό με την πραγματικότητα. Ξεμπλοκάροντας τις παλιές συνήθειες, όχι μόνο καθαρίζουμε τον καθρέφτη, αλλά αναδιαμορφώνουμε την εσωτερική μας κατάσταση. Ο νους γίνεται γόνιμο έδαφος, έτοιμο να φιλοξενήσει τα νέα οράματα και η καρδιά εναρμονίζεται με το συναίσθημα που δίνει ζωή σε αυτά τα οράματα. Με αυτόν τον τρόπο η αρχή του καθρέφτη δεν είναι πια θεωρία, γίνεται πρακτική δύναμη που αλλάζει κάθε πτυχή της ζωής μας. Τα συναισθήματα δεν είναι απλώς συνοδευτικά στοιχεία της σκέψης, είναι οι αόρατοι αρχιτέκτονες που χτίζουν τον κόσμο μας. Όσο ζωντανή κι αν είναι μία εικόνα στο μυαλό, χωρίς συναίσθημα παραμένει επίπεδη, σαν ένα σχέδιο χωρίς υφή ή φως. Η αρχή του καθρέφτη μας δείχνει ότι η δύναμη της οραματικής διαδικασίας ενισχύεται όταν ο νους και η καρδιά συντονίζονται. Η χαρά, η αγάπη, η ευγνωμοσύνη και ο ενθουσιασμός είναι δονήσεις που εκπέμπονται στον κόσμο και δημιουργούν τις προϋποθέσεις για να αντανακλαστεί η εικόνα που επιθυμούμε. Σκέψου έναν νέο επιχειρηματία που οραματίζεται την επιτυχία. Η εικόνα του γραφείου, οι συνεργάτες, τα επιτεύγματα, όλα καθαρά στο μυαλό. Όμως, αν η εικόνα συνοδεύεται από άγχος, φόβο ή αμφιβολία, η αντανάκλαση στον εξωτερικό κόσμο γίνεται θολή. Αντίθετα, όταν οι ίδιες εικόνες συνοδεύονται από ενθουσιασμό, εμπιστοσύνη και πάθος, η πραγματικότητα αρχίζει να συντονίζεται με τον οραματισμό του. Τα συναισθήματα δεν είναι μόνο η καύσιμη ύλη της δημιουργίας, είναι το μέσο που καθοδηγεί τον καθρέφτη να αντανακλά σωστά τις εικόνες μας. Η ένταση και η ποιότητα του συναισθήματος
καθορίζουν την ισχύ της εκδήλωσης. Ένα όραμα που νιώθεται ζωντανό και σαν φλόγα, φωτίζοντας κάθε βήμα προς την πραγματοποίησή του. Αντίθετα, ένα όραμα χωρίς συναισθηματικό φορτίο είναι σαν ένας ήλιος που κρύβεται πίσω από σύννεφα. Μπορεί να υπάρχει, αλλά δεν ζεσταίνει, ούτε δεν φωτίζει. Τα συναισθήματα λειτουργούν επίσης ως δείκτες ευθυγράμμισης. Η χαρά, η ενθουσιώδης προσμονή, η ευγνωμοσύνη υποδηλώνουν ότι η εσωτερική μας κατάσταση συντονίζεται με τα οράματά μας. Οι αρνητικές καταστάσεις ή η αίσθηση αμφιβολίας δείχνουν περιορισμούς ή ανεπίλητα εμπόδια που πρέπει να αντιμετωπιστούν. Η ικανότητα να παρατηρούμε αυτά τα συναισθήματα και να τα χρησιμοποιούμε συνειδητά είναι το κλειδί για να γίνουμε δημιουργοί της πραγματικότητάς μας, αντί για παθητικοί παρατηρητές. Όταν οραματιζόμαστε και νιώθουμε μαζί, ο καθρέφτης καθαρίζει, η εικόνα ζωντανεύει και η πραγματικότητα αρχίζει να αντικατοπτρίζει τη ζωή που επιθυμούμε. Συνειδητά ή όχι, κάθε συναίσθημα που προσθέτουμε στα όνειρά μας είναι ένας χτύπος στη γέφυρα ανάμεσα στο εσωτερικό μας και τον έξω κόσμο. Οι περισσότεροι άνθρωποι ζουν ως παρατηρητές της ζωής τους, παγιδευμένοι σε επαναλαμβανόμενα μοτίβα σκέψης και συναισθημάτων, σαν να παρακολουθούν έναν καθρέφτη που αντανακλά τις συνθήκες χωρίς να μπορούν να τις αλλάξουν. Η αρχή του καθρέφτη όμως μας αποκαλύπτει κάτι βαθύτερο. Δεν χρειάζεται να περιμένουμε οι περιστάσεις να αλλάξουν από μόνες τους. Όταν συνειδητοποιούμε ότι η πραγματικότητά μας είναι αντανάκλαση του εσωτερικού μας κόσμου, γινόμαστε δημιουργοί αντί για παρατηρητές. Αυτό δεν σημαίνει απλώς οραματισμό, σημαίνει ενεργό συμμετοχή, καθημερινή προσοχή και συνειδητή διαχείριση του νου και των συναισθημάτων μας. Κάθε σκέψη που επιλέγουμε να θρέψουμε, κάθε συναίσθημα που αφήνουμε να πλημμυρίσει την καρδιά μας, είναι σαν ένα χέρι που καθαρίζει τον καθρέφτη ή προσθέτει φως στην εικόνα που θέλουμε να δούμε. Όταν βλέπουμε τον εαυτό μας να ενεργεί από το συναίσθημα και όχι από φόβο ή παρελθοντικές πεποιθήσεις, η ζωή δεν είναι πια μια σειρά τυχαίων γεγονότων, γίνεται ένα έργο που χτίζουμε με σκοπό. Ο δρόμος από παρατηρητή σε δημιουργό απαιτεί αυτογνωσία. Πρέπει να παρατηρούμε τα μοτίβα που μας κρατούν πίσω, να αναγνωρίζουμε τα όρια που μας έχουν επιβληθεί από το παρελθόν και να τα αμφισβητούμε. Κάθε περιορισμός που ξεπερνάμε είναι σαν να σκουπίζουμε μια θολή περιοχή στον καθρέφτη. Η αντανάκλαση γίνεται καθαρότερη, η εικόνα πιο δυνατή. Η δημιουργική διαδικασία συνδυάζει νου, καρδιά και συνειδητή πρόθεση. Δεν αρκεί να θέλουμε, πρέπει να νιώθουμε και να ενεργούμε σε συμφωνία με αυτό που επιθυμούμε. Έτσι, κάθε όραμα αποκτά βάρος και δύναμη. Κάθε συναίσθημα γίνεται καύσιμη ύλη για τη δημιουργία του κόσμου μας. Όταν επιλέγουμε να γίνουμε δημιουργοί, όχι μόνο αλλάζει ο τρόπος που βλέπουμε τα γεγονότα, αλλά και η ίδια η πραγματικότητα αρχίζει να μετασχηματίζεται. Κάθε βήμα συνειδητής δράσης καθαρίζει τον καθρέφτη περισσότερο μέχρι να αρχίσουμε να αντικατοπτρίζουμε την αληθινή μας δύναμη και τα οράματά μας να παίρνουν μορφή μπροστά στα μάτια μας. Η αρχή του καθρέφτη δεν λειτουργεί μόνο με το νου ή μόνο με το συναίσθημα. Η πραγματική δύναμη προκύπτει όταν νους και καρδιά ευθυγραμμίζονται. Η εικόνα που δημιουργούμε στο μυαλό πρέπει να συνοδεύεται από το βάθος των συναισθημάτων μας. Όταν η πρόθεση συνδυάζεται με την εσωτερική δόνηση της χαράς, της αγάπης και της ευγνωμοσύνης, ο καθρέφτης καθαρίζει και η αντανάκλαση γίνεται δυνατή και ακριβής. Σκεφτείτε έναν καλλιτέχνη που ονειρεύεται να δημιουργήσει ένα έργο που θα αγγίξει ψυχές. Αν περιορίζεται μόνο σε σκέψεις για την επιτυχία ή τον έπαινο, η ενέργεια παραμένει επιφανειακή. Όμως όταν νιώθει την έμπνευση, το πάθος και τη χαρά της δημιουργίας βαθιά μέσα του, η εικόνα αποκτά ζωή. Η καρδιά δίνει ρυθμό, ο νους κατεύθυνση
και η αρχή του καθρέφτη εκδηλώνει τη σύνθεση αυτή στον έξω κόσμο. Η ευθυγράμμιση δεν συμβαίνει τυχαία, χρειάζεται προσοχή και πρακτική. Κάθε πρωί ή κάθε στιγμή που αφιερώνουμε για συνειδητό οραματισμό, ελέγχουμε όχι μόνο τι σκεφτόμαστε αλλά και τι νιώθουμε. Κάθε αίσθηση αμφιβολίας ή φόβου που εμφανίζεται είναι μια ένδειξη ότι ο καθρέφτης χρειάζεται καθάρισμα. Αντί να την αγνοούμε, την παρατηρούμε, την αναγνωρίζουμε και την απελευθερώνουμε, επιτρέποντας στην καθαρή πρόθεση να κυριαρχήσει. Η μαγεία της ευθυγράμμισης είναι ότι δημιουργεί ενεργειακή συνοχή. Όταν νους και καρδιά λειτουργούν ως ενιαίο σύστημα, οι σκέψεις μας εκπέμπουν ένα καθαρό μήνυμα στο σύμπαν. Αυτό το μήνυμα προσελκύει ευκαιρίες, συμπτώσεις και ανθρώπους που συντονίζονται με την πρόθεσή μας. Η ζωή αρχίζει να κινείται με έναν τρόπο που μοιάζει μαγικός, αλλά είναι απλώς η αντανάκλαση της εσωτερικής μας καθαρότητας και συντονισμού. Η δύναμη δεν βρίσκεται στο να ελέγξουμε την πραγματικότητα, βρίσκεται στο να ευθυγραμμίσουμε τον εσωτερικό μας κόσμο. Όσο πιο καθαρή η εικόνα και πιο έντονα τα συναισθήματα, τόσο πιο ζωντανή και δυνατή γίνεται η αντανάκλαση στον καθρέφτη της ζωής μας. Εκεί ακριβώς γεννιέται η μαγεία της δημιουργίας. Όταν ο νους βλέπει, η καρδιά νιώθει και η πραγματικότητα ακολουθεί. Οραματιζόμαστε τη ζωή που θέλουμε, αλλά πολλές φορές νιώθουμε ότι η πραγματικότητα μένει αμετάβλητη. Η αρχή του καθρέφτη μας διδάσκει ότι το μέλλον δεν είναι ένα τυχαίο αποτέλεσμα, είναι η αντανάκλαση του παρόντος μας. Το να συντονιστούμε με το μέλλον που επιθυμούμε σημαίνει να ζούμε στο παρόν με πρόθεση, συναίσθημα και επίγνωση, ώστε οι εικόνες και τα συναισθήματα που στέλνουμε στον καθρέφτη να αντανακλούν ακριβώς αυτό που θέλουμε να δούμε. Ο συντονισμός απαιτεί ευθυγράμμιση νου και καρδιάς, σταθερότητα και συνεχή προσοχή στις εσωτερικές μας καταστάσεις. Κάθε φορά που οι σκέψεις μας αποκλίνουν προς φόβο, αμφιβολία ή περιορισμούς, η δόνηση αλλάζει και ο καθρέφτης θολώνει. Αντίθετα, όταν συνειδητά εστιάζουμε σε εικόνες επιτυχίας, πληρότητας και χαράς, ενώ παράλληλα νιώθουμε έντονα τα συναισθήματα της επιτυχίας αυτής, εκπέμπουμε μια καθαρή συχνότητα που το σύμπαν αντιλαμβάνεται και συντονίζεται με αυτήν. Η πρακτική αυτή δεν είναι απλώς θεωρία, είναι καθημερινή διαδικασία. Μπορεί να είναι μερικά λεπτά οραματισμού το πρωί, μια στιγμή ευγνωμοσύνης κατά τη διάρκεια της ημέρας ή μια σκόπιμη επαναφορά της προσοχής μας όταν νιώθουμε αμφιβολία. Κάθε μικρή ενέργεια, κάθε προσοχή στον εσωτερικό μας κόσμο είναι σαν να γυαλίζουμε τον καθρέφτη, επιτρέποντας στο μέλλον να αντικατοπτρίζεται με καθαρότητα. Σημαντικό είναι να καταλάβουμε ότι το μέλλον που οραματιζόμαστε δεν έρχεται μέσω εξωτερικού ελέγχου. Έρχεται όταν εμείς γινόμαστε ο ίδιος ο καθρέφτης. Κάθε πρόθεση που συνοδεύεται από συναίσθημα, κάθε εικόνα που ζωντανεύει μέσα μας, ενεργοποιεί τα μονοπάτια που οδηγούν στη φυσική εκδήλωση. Οι ευκαιρίες εμφανίζονται, οι συγκυρίες ευθυγραμμίζονται και οι επιλογές που πριν φαινόταν τυχαίες γίνονται εργαλεία της δημιουργίας μας. Όταν μάθουμε να συντονιζόμαστε με το μέλλον που επιθυμούμε, κατανοούμε ότι δεν υπάρχει καθυστέρηση ή τυχαίο εμπόδιο. Υπάρχει μόνο η αδυναμία εσωτερικής ευθυγράμμισης. Η ζωή αρχίζει να αντανακλά πιστά τις προθέσεις μας και η αρχή του καθρέφτη αποκαλύπτει την αλήθεια. Το μέλλον είναι ήδη εδώ, περιμένει μόνο να το αντικατοπτρίσουμε με καθαρότητα, συναίσθημα και πίστη. Όλη η διαδρομή που έχουμε περιγράψει δεν είναι απλώς θεωρία. Είναι ένας οδηγός για τη μεταμόρφωση του εαυτού και της πραγματικότητας. Η αρχή του καθρέφτη μας δείχνει ότι η ζωή μας αντανακλά ακριβώς αυτό που φέρουμε μέσα μας. Κάθε καθαρή εικόνα, κάθε έντονο συναίσθημα, κάθε ξεμπλοκάρισμα από το παρελθόν δεν είναι ένα απλό βήμα, είναι μια μεταμόρφωση που αλλάζει τη δομή της ίδιας της ύπαρξής μας. Στο σημείο αυτό, ο παρατηρητής μέσα μας γίνεται δημιουργός. Ό,τι πριν φαινόταν απομακρυσμένο ή αδύνατο αρχίζει να παίρνει μορφή. Η καθημερινή συνειδητή πρακτική, ο οραματισμός,
η ευθυγράμμιση νου και καρδιάς, η απελευθέρωση από περιοριστικές συνήθειες και η σύνδεση με τα συναισθήματα της επιτυχίας και της χαράς, όλα συνδυάζονται για να φέρουν την πραγματικότητα σε απόλυτη συμφωνία με τις προθέσεις μας. Η μεταμόρφωση αυτή δεν συμβαίνει από τη μία μέρα στην άλλη. Είναι μια συνεχής διαδικασία, μια χορογραφία συνείδησης, όπου κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα και κάθε ενέργεια ευθυγραμμίζεται με την εικόνα που θέλουμε να δούμε. Και καθώς ο καθρέφτης καθαρίζει ολοένα, η ζωή μας αρχίζει να αντανακλά το βαθύτερο δυναμικό μας. Το πιο μαγικό στοιχείο είναι ότι αυτή η αλλαγή δεν περιορίζεται στον προσωπικό μας κόσμο. Η ενέργεια που εκπέμπουμε επηρεάζει τις σχέσεις μας, τις ευκαιρίες που προσελκύουμε, τις καταστάσεις που βιώνουμε. Η πραγματικότητα αρχίζει να αντανακλά τη συνολική ευθυγράμμισή μας, δημιουργώντας έναν κύκλο όπου η εσωτερική μεταμόρφωση και η εξωτερική πραγματικότητα αλληλοενισχύονται. Στο τέλος, η αρχή του καθρέφτη μας υπενθυμίζει ότι η δύναμη βρίσκεται μέσα μας. Δεν χρειάζεται να περιμένουμε εξωτερικές συνθήκες. Η δημιουργία της ζωής που ονειρευόμαστε ξεκινάει από το εσωτερικό μας. Ο καθρέφτης είναι καθαρός, ορατός, έτοιμος να αντανακλά τα όνειρά μας. Κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα και κάθε πρόθεση γίνεται το εργαλείο για να εκδηλωθεί η πλήρης μεταμόρφωσή μας. Και έτσι, ο παρατηρητής μεταμορφώνεται σε δημιουργό. Η φαντασία γίνεται πραγματικότητα και η ζωή μας γίνεται ο καθρέφτης των βαθύτερων επιθυμιών, των ονείρων και της αληθινής μας δύναμης. Τώρα που κατανοείς την αρχή του καθρέφτη, θυμήσου, η πραγματική δύναμη δεν βρίσκεται έξω σου, βρίσκεται μέσα σου. Κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα, κάθε πρόθεση που θρέφεις καθρεφτίζεται στη ζωή σου. Όσο καθαρότερος ο καθρέφτης σου, τόσο πιο ζωντανά και πιστά εκδηλώνονται τα όνειρά σου. Κλείσε τα μάτια για μια στιγμή και νιώσε την εικόνα του μέλλοντος που επιθυμείς. Νιώσε την χαρά, την πληρότητα, την αγάπη σαν να είναι ήδη πραγματικότητα. Αυτό το συναίσθημα είναι η ενέργεια που αρχίζει να μεταμορφώνει τη ζωή σου τώρα. Και τώρα έρχεται η πιο σημαντική στιγμή, ενεργοποίησε τον καθρέφτη σου. Γράψε στα σχόλια «Είμαι δημιουργός» και δέσμευσε τον εαυτό σου να συντονιστεί με τη δύναμη των οραμάτων σου. Μοιράσου αυτό το βίντεο με κάποιον που θέλεις να θυμίσεις ότι η πραγματικότητα ξεκινάει από μέσα μας. Μην ξεχνάς, κάθε μέρα είναι μια ευκαιρία να καθαρίσεις τον καθρέφτη, να νιώσεις με ένταση τα όνειρά σου και να παρατηρήσεις πως η ζωή αρχίζει να αντανακλά την αληθινή σου δύναμη. Είσαι ήδη στο δρόμο της μεταμόρφωσης. Τώρα το μόνο που μένει είναι να το ζήσεις. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.